Μην του χάσουμε. Να σε καλά παλικάρι μου που έρχεσαι εδώ όποιος και να είσαι. Το βγάζει συνέχεια εσύ τώρα. Αυτό το οποίο βγάζω. Να σου πω, το οποίο βγάζω γύρω να έχω ένα βίντεο. Θα θέλω και εμένα να με βγάλεις κάποια στιγμή στα χιόνια, γιατί δεν έχω τίποτα από μικρά παιδάκια που σας είδα. Και τι στην αυλή χαρώ.